Είμαστε έτοιμοι. Εγώ να σας πω την αλήθεια, το έβαλα σε φόρμα το κέικ για να μπορέσει να κρατήσει το σχήμα του μέχρι να κρυώσει. Γιατί με τα τυριά, καταλαβαίνετε, και το κολοκύθι λίγο υγρό, ήταν λογικό να απλώσει λιγάκι, οπότε το έβαλα σε φόρμα κέικ και μου κράτησε το σχήμα του. Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να σας δείξω ρολό με κολοκυθάκια. Γίνεται φανταστικό και είναι πάρα πολύ γρήγορο. Πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Εδώ έχω κολοκυθάκια από τον κήπο μου. Θα πάρω ένα μαντολίνο και απλά θα κόψω εδώ και από την πίσω μεριά και πάμε τώρα να βγάλουμε φέτες από το μαντολίνο. Βλέπετε, ψηλές, γύρω στο 1 με 2 χιλιοστά. Θα κόψω αρκετές. Έκοψα τα κολοκυθάκια μου. Θα βάλω αλάτι. Έτσι, περίπου μία κουταλιά της σούπας. Θα ανακατέψω λίγο. Πόσα κολοκυθάκια θα βάλετε είναι στη δική σας την κρίση. Πόσο μεγάλο θέλετε να κάνετε το ρολό σας. Περίπου 1 κιλό νομίζω ότι είναι καλά. Αφήνουμε για 10 λεπτά να βγάλουν λίγο τα υγρά τους. Λοιπόν, εδώ έχω ένα ταψί της κουζίνας. Εντάξει. Θα βάλω τυράκι. Έχω επιλέξει να βάλω μίξη τυριών. Μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε, είναι 200 γραμμάρια. Λοιπόν, θα πάρουμε τώρα από τα κολοκυθάκια μας και θα αρχίσουμε να στρώνουμε. Θέλουμε να είναι κοντά το ένα με το άλλο. Σε περίπτωση που μαζέψουν να μην έχουμε θέμα. Ανάψτε το φούρνο σας 200 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Απλώστε τα κολοκυθάκια όσα έχετε κόψει κατά αυτόν τον τρόπο που σας δείχνω. Αλάτι έχουμε βάλει, οπότε θα βάλω λίγη καπνιστή πάπρικα. Ωραία. Πιπεράκι. Πάμε για ψήσιμο, 200 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω μέχρι να αλλάξει λίγο το χρώμα τους. Θα το δείτε πώς θα είναι και θα σας πω και το χρόνο ακριβώς. Μετά από μισή ώρα έχουν ψηθεί τα κολοκυθάκια μου. Βλέπετε. Θα αφήσετε 5 λεπτά λιγάκι να σταθεί για να μπορέσει να ξεκολλήσει το τυρί. Εάν σας βγάλει ζουμί μπορείτε να το να πιάσετε τη λαδόκολλα που δεν θα σας βγάλει. Μπορείτε να πιάσετε τη λαδόκολλα να κάνετε έτσι και να βγάλετε το ζουμάκι. Δεν θα σας βγάλει όμως ζουμί, αρκεί να το έχετε αφήσει ένα 20 λεπτό, 25 λεπτά με το αλάτι να βγάλετε τα περιττά ζουμιά. Λοιπόν, τα αφήνουμε λιγάκι να σταθεί το τυρί μας για να συνεχίσουμε τη διαδικασία. Αφού στάθηκε, θα λιώσουμε τυρί φέτα. Γύρω στα 250 με 300 γραμμάρια. Δεν θα μου το φτάσετε όμως μέχρι εδώ, έτσι. Θα βάλετε εδώ στην αρχή. Εδώ έχω 20 φύλλα δυόσμου με ένα ψαλιδάκι, θα ψιλοκόψω. Εάν δεν έχετε φρέσκο δυόσμου μπορείτε να βάλετε ξερό. Έτσι. Τον θέλουμε για τη μυρωδιά. Θα προσθέσω λίγο τυρί, γιατί θέλω να κολλήσει το ρολό μεταξύ τους. Ωραία. Λοιπόν, όπως βλέπετε έχω βάλει και μία λαδόκολλα, βλέπετε την έχω βάλει στα πλάγια. Εδώ τώρα ξεκινάμε, κλείνουμε λιγάκι, με προσεκτικές κινήσεις αφαιρούμε τη λαδόκολλα, βλέπετε, και ρολάρουμε. Το ξεκίνημα είναι λίγο δύσκολο, μετά πάει μόνο του. Τραβάμε λίγο τη λαδόκολλα και γυρνάμε.
Ωραία. Γυρνάμε να πάει η κάτω πλευρά, το κόψιμο να πάει στην κάτω πλευρά. Το ξαναβάζουμε στο ταψί μας και τώρα θα βάλουμε τυράκι από πάνω γιατί θέλουμε να λιώσει και να κάνει μια όμορφη κρούστα. Θα το ξαναβάλετε στο φούρνο στους 200 βαθμούς αντιστάσεις να λιώσει το τυρί και να πάρει ένα ωραίο χρώμα. Εάν θέλετε για επιπλέον τυρί μπορείτε να το βγάλετε μετά από 10 λεπτά και να βάλετε λίγο ακόμα τυράκι. Έτσι. Πάμε για ψήσιμο στους 200 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω μέχρι να πάρει ένα ωραίο χρώμα. 20 λεπτά μετά πάμε να του δώσουμε το τελειωτικό του σχήμα. Βλέπετε τι κάνω, μαζεύω. Ωραία. Κλείνω τη μία την κόλλα από εδώ και αυτή την κόλλα κλείνω, σφίγγω λιγάκι και το βάζω από κάτω για να μην μου ανοίξει. Εντάξει, συνεχίζετε το ψήσιμο για ένα δεκάλεπτο ακόμα. Το ρολό μας είναι έτοιμο, θα το αφήσετε λιγάκι να σταθεί να κρυώσουν λίγο τα τυριά και μετά θα ξεφορμάρετε. Σερβιρισμένο και έτοιμο, θα το δείτε στην αρχή του βίντεο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζώρης Μαγειρικές Απολαύσεις και θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο, μια νέα συνταγή. Γεια και χαρά σας!